Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος και κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτή τη φορά θα ψήσουμε κάτι πάρα πολύ δύσκολο και εκλεπτό και πρόκειται για μοσχαροκεφαλή και έτσι θα εγκαινιάσουμε μια καινούργια, ας το πούμε, σειρά εκπομπών που θα έχει να κάνει με τον παραδοσιακό φούρνο, γιατί θα το ψήσουμε στον παραδοσιακό φούρνο. Σε αυτό κυρίως θα μαγειρεύει ο Ανδρέας, επειδή είναι και πολύ καλός, αλλά έχει και τον παραδοσιακό φούρνο στο πατρικό μας. Την παρέα μας λοιπόν, εκτός από την ψισταριά, μπορούμε να τη συγκεντρώσουμε μαγειρεύοντας παραδοσιακά φαγητά σε έναν παραδοσιακό ξυλόφουρνο. Όπως παλιά. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Κάνουμε διάφορα ανοίγματα στα μάγουλα και όπου υπάρχει ψαχνό. Σε αυτά τα ανοίγματα θα κρύψουμε σκόρδο. Σκελίδες σκόρδο που είναι κομμένες. Αλλά και 2-3 κόκκους πιπεριού στο ίδιο μέρος, ολόκληρο το πιπέρι. Πιπέρι θα βάλουμε και σε άλλα ανοίγματα που θα κάνουμε στο ψαχνό μέρος. Και όπου υπάρχουν ανοίγματα θα κρύψουμε σκορδάκι και πιπέρι. Και θα ρίξουμε αλάτι εξωτερικά σε όλο το κεφάλι. Χοντρό αλάτι, θα κάνουμε μασάζ να πάει παντού. Χοντρό αλάτι, ανθό αλατιού χρησιμοποιούμε συνήθως. Και μετά θα σας δείξουμε πώς θα το δέσετε και θα το τυλίξετε με λαδόκολλα για να μπει στο φούρνο. Τυλίγουμε τη μοσχαροκεφαλή με 5 στρώσεις λαδόκολλας και μετά δένουμε σε 2-3 σημεία σταυρωτά, χαλαρά όμως το δέσιμο, και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Περιμένουμε ο φούρνος να πιάσει θερμοκρασία και να το βάλουμε μέσα. Είναι έτοιμο, το δέσαμε πολύ καλά. Τώρα περιμένουμε να οριμάσει ο φούρνος μας για να το βάλουμε μέσα. Η εκτίνα λέιζερ μας δείχνει 300 περίπου βαθμούς στο δάπεδο και στο θόλο, Ανδρέα. Στο θόλο είναι λίγο πιο μεγάλη θερμοκρασία. Πρέπει να πάει στους 270 για να ψήσουμε το μοσχαροκέφαλο. Ο φούρνος μας έχει οριμάσει. Βάζουμε το κεφάλι μέσα και θα κλείσουμε την πόρτα για να ψηθεί. 2,5 ώρες μετά και η θερμοκρασία είναι κοντά στους 220 βαθμούς. Βάλαμε τη μοσχαροκεφαλή στους 270. Μετά από 2,5 ώρες η θερμοκρασία έπεσε αργά και σταθερά. Αυτό είναι ένα από τα κύρια μυστικά για καλομαγειρεμένο φαγητό και για κρέατα τα οποία θέλουν πολλές ώρες ψήσιμο. Αργό ψήσιμο με θερμοκρασία που θα είναι αργά και σταθερά πτωτική. Για να συμβεί αυτό, ο φούρνος πρέπει να έχει κάποιες προδιαγραφές και αυτές θα τις πούμε κάποια άλλη στιγμή. Ώσπου να ολοκληρωθεί το ψήσιμο, θα σας πω 2 λόγια για το μέρος που βρισκόμαστε. Βρισκόμαστε στο Μοντανέμα, όπου είναι ένας οικισμός, γιατί δεν θα το έλεγα ξενοδοχείο. Εδώ σε αυτό το χώρο πριν από 5 χρόνια δημιουργήσαμε το φούρνο που βλέπετε πίσω, που έχει γίνει για να εξυπηρετεί τους ανθρώπους που έρχονται εδώ πέρα και να μπορούν μόνοι τους να ψήνουν τις παρέες τους. 2 φούρνους στο εσωτερικό, το barbecue και τη γάστρα. Κατά καιρούς ερχόμαστε εδώ για να ψήσουμε με την παρέα μας. Το μέρος είναι φανταστικό, βρίσκεται στα 1200 μέτρα υψόμετρο, αποτελείται από πολλά μικρά χωριστά σπίτια με δρόμους, διαδρόμους, μονοπάτια. Είναι μια μοναδική περιοχή και θα έλεγα είναι ένα μέρος που έχει ψυχή. Έχει την ψυχή του δημιουργού, του Χρήστου.
Αυτή είναι η ψυχή του Μοντανέμα. Καλώς ορίσατε. Πελάτες, ξεκινήσαμε να είναι πελάτες μας, αλλά τώρα είμαστε φίλοι και ερχόμαστε εδώ για την παρέα. Χρήστο, βλέπω ότι είσαι ενεργός, Ετοιμάζουμε να ψήσουμε απόψε, Ακριβώς. Τι έχει το μενού? Το μενού έχει barbecue για 40 άτομα στην πισίνα, λουκάνικα, χοιρινές μπριζόλες, μοσχαρίσιες, παϊδάκια, μπιχτέκια, από όλα τα κρεατικά. Και ένα μοσχαροκέφαλο που Και ένα ετοιμάζεις. μοσχαροκέφαλο βέβαια. Θα προσκαλέσουμε όλο τον κόσμο να το μοιραστούμε μαζί. Εννοείται. Γιατί είπαμε αξία έχει η παρέα. Δεν ήρθαμε εδώ για να φάμε να χορτάσουμε. Ακριβώς. Ήρθαμε για να νιώσουμε Για κοντά να στη φύση. κοινωνήσει. Πιο πολύ για την παρέα και για την κοινωνία. Έτσι ακριβώς. Πολύ σωστά. Ένα μικρό δείγμα του κήπου, του Μοντανέμα, γιατί εδώ στο Μοντανέμα θα γευτείτε σαλάτες και φαγητά μόνον εποχής. Ντομάτα δηλαδή θα έχει όσο κρατάει ακόμα η ντομάτα μετά του χρόνου. Ακριβώς. Έχουμε άλλα για το χειμώνα, Έχουμε άλλα για το χειμώνα. τα οποία είναι εξίσου πλούσια. Ακριβώς. Χόρτα, Εξίσου νόστιμα, ραδίκια, ζοχή, λάχανα. και έτσι θα πρέπει να μάθει ο κόσμος να τρώει πάντα πράγματα στην εποχή τους. Αυτό είναι το μυστικό. Και χαίρομαι πάρα πολύ δηλαδή που το εφαρμόζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έχει και το κατάλληλο υψόμετρο. Ναι. Μετά από 8,5 ώρες περίπου και με τη θερμοκρασία να είναι κοντά στους 180 βαθμούς θα το βγάλουμε. Θα το αφήσουμε μισή ώρα με 3 τέταρτα να έρθει στη σωστή θερμοκρασία, γιατί ακόμα ψήνεται εσωτερικά, και μετά θα το ανοίξουμε. Περνάνε και τα πρόβατα. Απίστευτη γεύση. Είναι τόσο μαλακό που δεν μπορώ να το περιγράψω. Καλύτερο μαγαζί. Έχει σπάσει το κολαγόνο, έχει μετατραπεί σε ζελατίνη και η νοστιμιά είναι απίστευτη. Αργό ψήσιμο. Μόνο σε έναν παραδοσιακό φούρνο μπορούμε να το πετύχουμε με τον καλύτερο τρόπο. Έτοιμη και η φωτιά μας, ο Χρήστος μπροστά σε όλα, ακόμα και στα απλά πράγματα, γιατί του αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνει. Και όπως είπα, είναι η ψυχή του Μοντανέμα. Λίγο αλατάκι θα προσθέσουμε μόνο στη μοσχαροκεφαλή και τη γλώσσα και είμαστε έτοιμοι να την απολαύσουμε. Κάπου εδώ θα πρέπει να κλείσουμε τις κάμερες, γιατί τώρα πλέον θα μιλήσουν τα πυρούνια.